Αδελφοί, ήδη στα μάλλον καυχήσομαι εν τες ασθενείες μου, ή να επεμέ επεσκηνώσει η δύναμη του Χριστού. Κάποια, αγαπητοί μου, κάποια υπερηφάνεια είναι ριζωμένη στις καρδιές όλων των ανθρώπων, και αυτή η υπερηφάνεια που υπάρχει στον κάθε άνθρωπο, είτε μικρό είτε μεγάλο, αυτή η υπερηφάνεια είναι εκείνη που τον σπρώχνει τον άνθρωπο να ανοίγει το στόμα του και να καυχέται δια τα διάφορα προσόντα και δια τα διάφορα πράγματα. Δεν υπάρχει άνθρωπος επάνω στη φλούδα αυτή της γης που να μην είναι ένας υπερήφανος και ένας καυχηματίας. Ο ένας καυχέται για τα πλούτη του, ο άλλος καυχέται για το αξίωμα που κατέχει, έστω και αναξίως. Ο τρίτος καυχέται για τη λαμπρά του οικογένεια, για τα παιδιά του τα εκλεκτά, για τη σύζυγό του τη στοργικιά. Ο άλλος καυχέται για την τέχνη και την ικανότητά του, και σήμερα στην εποχή που ζούμε καυχιόνται οι άνθρωποι για την επιστήμη. Και αυτή η υπερηφάνεια τυφλώνει τον άνθρωπο του 20ου αιώνα, μέχρι, γιατί ποτέ άλλοτε οι άνθρωποι δεν υπερηφανεύτησαν όπως την εποχή μας. Αυτή, λέγω, η υπερηφάνεια τυφλώνει τον άνθρωπο του 20ου αιώνα, ώστε να μην βλέπει μια σκυρά πραγματικότητα, ώστε να μην βλέπει εκείνο που έβλεπαν όλα τα υπέροχα πνεύματα της αρχαιότητος, όλοι οι μεγάλοι χριστιανοί, όλα η μεγάλη φυσιογνωμία του πνεύματος, που διέβλεπαν ότι μέσα στον άνθρωπο υπάρχει μια τραγικότης απερίγραπτος, ότι ο άνθρωπος παρόλα αυτά τα οποία καυχάται και υπερηφανεύεται, είτε φυσικά είτε επίκτητα, διόλα αυτά ο άνθρωπος αναλυόμενος στην εσχάτηρα τυλωρητά του, ότι ο άνθρωπος είναι μια αδυναμία, ότι ο άνθρωπος είναι μια ασθένεια. Και ακριβώς αυτή την αδυναμία του ανθρώπου διεκτραγωδεί σήμερα ο Απόστολος Παύλος στην περικοπή η οποία αναγνώστη. Ο Απόστολος Παύλος, ένα από τα πλέον υπέροχα πνεύματα του κόσμου, ο κορυφαίος των Αποστόλων, ο οποίος εφύτευσε κάτω από την Ακρόπολη το αθάνατο δέντρο του χριστιανισμού, ο Απόστολος, λέγω, Παύλος, περιγράφει αφενός βέβαια το μεγαλείον της εν Χριστώ αποκαλύψεως, αλλά ρίχνει το βλέμμα του και πάνω στην ανθρώπινη φύση και λέγει ότι ο άνθρωπος είναι μία όλος ασθένεια. Αλλά ποια άραγε να είναι αυτή η ασθένεια του ανθρώπου? Ποια άραγε να είναι αυτή η αδυναμία του ανθρώπου? Η αδυναμία του ανθρώπου είναι διπλή, έχει δύο σκέλη. Το ένα σκέλος, η αδυναμία η μία, είναι η σωματική αδυναμία, και η άλλη αδυναμία του ανθρώπου είναι η πνευματική αδυναμία. Θα έπρεπε να έχουμε χρόνο, πολύ αγαπητοί μου χριστιανοί, στη διάθεσή μας, ώστε να περιγράψουμε τα δύο αυτά σκέλη της ανθρωπίνης αδυναμίας. Αλλά θα μου επιτρέψετε στα ολίγα λεπτά της ώρας να δώσω μια ζωηρή εικόνα της αθλιότητας και δυναμίας του ανθρωπίνου όντως. Εν πρώτης είπα ότι ο άνθρωπος είναι μια αδυναμία σωματική. Τι είναι ο άνθρωπος? Ένα μηδέν, εκ του μηδενός προήλθε. Τι είναι ο άνθρωπος? Ο άνθρωπος ξεκινάει, κάθε άνθρωπος, είτε βασιλιάς είναι, είτε αλήτης του δρόμου είναι, είτε εγγράμματος, είτε σε ονδήποτε σημείο, μία είναι η πύλη για τις οποίες έρχεται στην ζωή. Ο άνθρωπος ξεκινάει από ένα μηδέν, ξεκινάει από κάτι που αηδιάζει τις να το αναφέρεις. Ο άνθρωπος στην αρχή είναι ένα μικρούτσικο πραγματάκι, τόσο μικρό όσο είναι το κεφαλάκι μιας καρφίτσας. Και από εκείνο το κεφαλάκι της μικράς καρφίτσας γίνεται ένα έμβριο, το οποίο κολυβά μέσα εις ακαθαρσίας και τα υγρά της κοιλίας της μητρός του, και μετά πέφτει από την κοιλιά της μητρός του ένα κομμάτι μίξες, που αν δεν υπήρχε η μάνα, αν υπήρχε η μάνα να υποφέρει όλο αυτό το άθλιο υποκείμενο, να κάθεται μέρα νύχτα, να το καθαρίζει, να το πλένει, να υποφέρει όλες τις αδυναμίες και όλες τις αθλιότητες του ανθρωπίνου όντως, εν αντιθέσει προς τα άλλα όντα, προς τα άλλα νεογνά των άλλων όντων της ζωολογικής κλίμακος, μέχρι αυτά ακόμα τα παπιά, τα παπάκια μόλις γεννηθούν σε μια δύο ημέρες είναι ικανά να βρουν την τροφή τους. Τα παπάκια είναι ικανά να πέσουν μέσα να κολυμπάνε. Ενώ ο άνθρωπος
Περνάνε μήνες και χρόνια, έως ότι εκείνο το κρέας, το γεμάτο μίξες και αηδία και αυτά, κατορθώσουν με κόπους ατρίτους της μητρός, τις οποίες οι κόποι δεν αμείβονται επί της γης, κατορθώσει εκείνο το κρέας, το όλος αθλιώτης να γίνει άνθρωπος ανεξάρτητος πλέον, ικανός να βαδίσει και να ζήσει επάνω στον φλοιόν αυτόν της γης. Και είναι ο άνθρωπος όλος αδυναμία, είναι ο άνθρωπος γυμνός, είναι ο άνθρωπος, μα θα πείτε, έχει όλες τις αισθήσεις, πολύ καλά. Ο άνθρωπος θα πείτε βλέπει, αλλά πολύ περισσότερο από τον άνθρωπο βλέπει το γεράκι και ο αετός. Ακούει ο άνθρωπος, αλλά πολύ περισσότερο από τον άνθρωπο ακούει ένα σκυλί που έχει το αυτί του κοντά στο έδαφος της γης. Τρέχει ο άνθρωπος, αλλά περισσότερο από τον άνθρωπο τρέχει ο λαγός και ο ύπος. Μα θα μου πείτε, τι μας τα λες αυτά? Αυτά είναι ο άνθρωπος ο πρωτόγονος. Σήμερα δεν έχεις υπόψη τον άνθρωπο τον πρωτόγονο, ο οποίος είχε μόνο τα φυσικά του αισθήσεις και τίποτα περισσότερο. Δεν είσαι το άπλο τον άνθρωπο τον άοπλον και αδύνατον άνθρωπο, ο οποίος πέρα από τα βέλη και τα πέτρινα εργαλεία του, δεν είσαι τον άνθρωπο εκείνος ο οποίος εφορούσε προβιές προβάτων και προσπαθούσε να φάει κρέατα ομά. Δεν είσαι τον άνθρωπο των πρωτόγονων, έχεις τον άνθρωπο του 20ου αιώνος. Ο άνθρωπος του 20ου αιώνος. Ο άνθρωπος του 20ου αιώνος, τον οποίο εκθιάζουν όλοι οι επιστήμονες και όλοι οι ανθρωπότες. Και όμως ο άνθρωπος ο επιστήμον αυτός, θα μου πείτε, είναι σπουδαίος. Πώς σπουδαίος? Βέβαια, έφτιασε τηλεσκόπια και βλέπει τα άστρα του ουρανού που είναι μέσα ή στα απίθμενα βάθη του σύμπαντος. Έφτιασε ραντάρ και ακούει μακριά τον ήχο της θαλάσσης. Έπιασε ασυρμάτους και η φωνή του ακούεται από τον άκρον στο άλλο. Έπιασε τελεβίζιον και τηλεοράσεις και φέρνει κοντά του τις φάτσες των ανθρώπων εις οδήποτε σημείο και να είναι. Έπιασε υποβρύχια και βυθίζεται μέσα στα βάθη της γης βαθύτερα από τη φάλαινα και ο λεβιάθαν της θαλάσσης. Τα έπιασε αυτά τα πράγματα. Έπιασε πυράβλους και δεμαστημόπλια. Και μετά αυτά, διόλα αυτά πρέπει να καπνιθεί. Όχι, αδελφοί μου. Εάν καλά τα εξετάσουμε, εντιεσχάτη αναλύσει, θα είδεις όλα αυτά τα επιτεύγματα, τα θαυμαστά, τα οποία κι εμείς δεν αναγνωρίζουμε, όλα αυτά τα θαυμαστά επιτεύγματα του σημερινού κόσμου, εντιεσχάτη αναλύσει, είναι δώρον, όχι των επιστημόνων, δεν είναι δώρον των χημικών, των τεχνικών. Δεύτε προσυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό. Αχάριστε άνθρωπε, όλα αυτά είναι δώρα, μεγάλα δώρα του δημιουργού. Γιατί του δημιουργού? Διότι ο Θεός, ο οποίος έπλασε τον άνθρωπον άοπλων και αδύνατων και γυμνών, εις τρόπον ώστε να φεύγει ενώπιον ως λέοντος ή μιας τίγρεως, ο Θεός ο οποίος έπλασε τον άνθρωπον σε τι αυτήν γυμνότητα και αθλιότητα σωματική, επρίκησε όμως τον άνθρωπον με εξαίρετον δώρον, και το εξαίρετον δώρον το οποίο επρίκησε τον άνθρωπον και τον έκανε θριαμβευτή της φύσεως και κυρίαρχον μέσα εις όλων των φυσικών κόσμων. Το εξαίρετον αυτό δώρον, αγαπητοί μου, είναι ο νους. Έχουμε σκεφτεί καλά, έχουμε σκεφτεί τι δώρον είναι ο νους και η διανόηση του ανθρώπου. Ομιλούν διάφορες μηχανές, αλλά η πιο λεπτή μηχανή, την οποία ουδέποτε δεν κατορθώσει να εξυκνιάσει η ανθρωπίνη διάνοια, είναι ο εγκέφαλος του ανθρώπου. Ένας κόσμος ολόκληρος, ένας μηχανισμός λεπτεπίλεπτος, ο οποίος κινείται για να φτιάσει τα επιστήμας αυτάς. Πέστε μου, ποιο είναι το εξυπνότερο ζώο από τα ζώα τα οποία υπάρχουν εκτός του ανθρώπου? Είναι η μανιμού. Λοιπόν, ας πάρουμε μια μανιμού και ας την γράψουμε μέσα στο σχολείο. 10 χρόνια να καθίσει στο σχολείο, να έχει τους σπουδαιότερους καθηγητάς, ούτε μηχανικός γίνεται, ούτε ιατρός γίνεται, ούτε δικηγόρος γίνεται, ούτε παιδαγωγός γίνεται, ούτε ποιητής γίνεται, ούτε φιλόσοφος γίνεται. 10 χρόνια να καθίσει στο σκαμνί η μαϊμού, το εξυπνότερο ζώο των δασών, όχι τριγωνομετρία, όχι άλγευρα να μάθει, ούτε το αλφάβητο δεν μπορεί να χαράξει πάνω στο μαυροπίνακα. Διότι τα έχει όλα. Και μάτι έχει, και καρδιά έχει, και γλώσσα έχει, και μυαλό έχει, το οποίο εμπολής ζυγίζει όπως περίπου ζυγίζει το μυαλό του ανθρώπου. Ο λίγα γραμμάρια διαφέρει το μυαλό της. Αν πάρει το μυαλό του πυθίκου, του γορίλα και το ζυγίσεις, δεν θα βρεις μεγάλη διάφορα. Και όμως το μυαλό του ανθρώπου τι έχει μέσα? Ω Θεέ, αχάριστε άνθρωπε, θαυμάζεις τους επιστήμονες που φτιάσανε τηλεοράσεις και φτιάσουν αστυρμάτους, και θαυμάζεις εκείνον ο οποίος εφύτευσε μέσα στην κάψαν του ανθρωπίνου του κρανίου ένα τιούτων λεπτεπίλεπτων οργανισμών, ένα τιούτων μηχανισμών, ο οποίος υπερβαίνει και γίνεται ο άνθρωπος επί της γης ένας μικρός Θεός.
Ναι, λοιπόν, το Θεό δόξα, διότι όλα αυτά τα επιτεύγματα τα οποία επέτυχε και θα επιτύχει ακόμα ο άνθρωπος, τη δυνάμει και συνδρομή της ανθρωπίνης διανοίας, η οποία επαναλαμβάνω είναι η πρίκα, η μεγάλη πρίκα, με την οποία επρίκησε το ανθρώπινο πλάσμα ο Μέγας Δημιουργός. Αλλά συνεχίζω λέγον ότι παρόλα αυτά τα επιτεύγματα, παρόλα αυτά τα θαυμάσια τα οποία επέτυχε ο άνθρωπος, πάλι ο άνθρωπος παραμένει μια δυναμία. Και μάλιστα δυναμία κι αν ο άνθρωπος πατούσε πάνω στη γη. Έλεγε μια φορά το Κυριλέισον, να το θυμάστε, όταν φάσει πολύ ψηλά και φτιάσει αεροδρόμια στις Ελλήνες, εάν εδώ κάτω στη γη, το έλεγε μια φορά το Κυριλέισον, θα το λέγε 100 φορές. Γιατί το λέει 100 φορές? Γιατί ένα μυστήριο πράγμα, όσο προχωρεί ο πολιτισμός και βρίσκει θαυμάσια επιτεύγματα και κατασκευάζει διάφορα μηχανήματα και γίνεται ένας άγγελος που να πετάει απάνω στους ωκεανούς, όσο λέγω εντούτοις ο πολιτισμός αντί να μειώνει τους κινδύνους της ανθρωπίνης υπάρξεως, τους αυξάνει κατά ένα περίεργο τρόπο. Ο άνθρωπος περπατούσε με το γαδουράκι του στα χωριά του. Σπανιότατο πράγμα να σκοτωθεί άνθρωπος περπατώντας με τα πόδια του ή καβαλικεύοντας τα γαδουράκια. Τώρα ο Θεός να φυλάξει. Πήχτωσε η Αθήνα, σαν το Σικάγο κατά να γίνει, σαν τη Νέα Υόρκη. Πού είναι και γέμισε η Αθήνα από 50.000 αυτοκίνητα. Πρέπει να κάνεις το σταυρό σου, να λες το μύθι μου κύριε, γιατί δεν ξέρεις αν το βράδυ σε φέρω νεκρό στον δρόμο. Από πού? Δεν ήταν προτιμότερο να περπατούμε τα πόδια μας και με τα γαϊδουράκια μας και με όλα αυτά? Δεν λέγω, αλλά να έχουμε αυτό τον κίνδυνο, διότι δεν υπάρχει, όπως καταντούμε, δεν θα υπάρχει σπίτι που να μην έχει μέσα ένα θύμα, να μην έχει ένα δυστύχημα αυτοκινηστικό. Λοιπόν, τι καυχάσαι για τα αυτοκίνητά σου? Ιδού τα αυτοκίνητά σου έγιναν άνθρωποι λεμιτόμοι, τρέχουσε λεμιτόμοι, οι οποίοι κατακαιρματίζουν την ανθρώπινη ζωή. Ο άνθρωπος άλλοτε τη νύχτα στα χωριά, τη νύχτα δεν είχε ηλεκτρικά φώτα. Ένα δαδί άναβε πάνω στα βουνά και στα λαγκάδια, ένα δαδί και ένα λιχναράκι με το λάδι το ευλογημένο και φεγκοβολούσε το καλυβάκι. Τώρα ηλεκτρικά, πολύ καλά ηλεκτρικά. Αλλά με το δαδί δεν καιγότανε καλύβες. Με το λαδάκι δεν πέθανε άνθρωπος. Τώρα έχεις ωραίους πολυελαίους μέσα στα μεγάλα σπίτια, αλλά το καλώδιο είναι κίνδυνος θάνατος. Τα άγγιξες εσύ, η γυναίκα, τα παιδιά σου, έπινες αυτά, θάνατος, κάρβουνο έγινες. Λοιπόν, τι σε ωφέλησε τώρα από απόψεως ασφαλείας και αυτός εν σχέση με τα κίνδυνα αυξάνουν? Ο άνθρωπος πρώτα έτρωγε στα χωριά, όσοι είστε από χωριά, τα ευλογημένα χωριά που τα ρημάξαμε. Γι' αυτό θα καταστραφεί. Αλλήμωνο στις χώρες που αδειάζει ύπαιθρος και γεμίζει αυτό το λεκανοπέδιο. Είναι φρικτό πράγμα αυτό. Από τα τουρκοβούνια μέχρι κάτω στο πέραμα, μια θάλασσα ανθρωπίνη που ο Θεός να φυλάξει, ήμαθα εν σχέση. Ενώ η Βουλγαρία, ενώ η Σερβία, ενώ η Ρουμανία έχουν πρωτεύουσες πολύ μικρότερες, εμείς ξαπλώσαμε και μαζεύταμε. Λες και έγινε αυτή η Αθήνα ο μαγνήτης του διαβόλου που τραβάει ολόκληρο την ύπαιθρο εδώ μέσα. Λοιπόν, καυχέσαι για τον πολιτισμό σου αυτών των σημερινών και για αυτά και λες ότι είσαι ευτυχής διότι κάθεσαι σε μια πόλη μεγάλη και ευτυχή. Εν τούτης όμως, αγαπητέ μου, ναι, λέμε ότι πιάνεις τα καλώδια και γίνεσαι κάρβουνα. Κάθεσαι σε σπίτι. Και στα χωριά δεν είχανε τα ηλεκτρικά κουζίνες, δεν είχανε αυτά όλα τα οποία έχουν τα κομφόρ. Τι είχανε? Ένα τσουκαλάκι από χώμα και έβραζαν τα λίγα χορταράκια και τα όσπριά τους και ήταν ευλογημένοι. Τώρα ένα κουμπί μαγειρεύεις το φαγητό σου και έχεις αντί τσουκάλι, τι έχεις? Έχεις αλουμίνια, έχεις σκεύη ηλεκτρικά. Λοιπόν, ρώτησε να μάθεις ότι αυτά τα σκεύη τα ηλεκτρικά που μαγειρεύεις με τόση ευκολία και δεν μαυρίζεις τα χεράκια σου εσύ η δεσποινής η κυρία και με όλη ευκολία μάθησε να δεις ότι μέσα από εκείνα τα μαγειρικά σκεύη που δεν είναι φυσικά, δεν είναι τσουκάλια, δεν είναι τέτοια κλπ, βγαίνουν αέρια, δηλητήρια και προέρχεται και ο καρκίνος. Να λοιπόν ο καρκίνος υψήθηκε μέσα ο πρωτόγονος άνθρωπος που ζούσε μέσα στις σπηλιές και δεν ζούσε απάνω στις πολυκατοικίες με τα κομφόρα αυτά, καρκίνο δεν είχε. Καρκίνος έγινε μάστιγα που θα σαρώσει ο καρκίνος στην ανθρωπότητα, διότι προέρχεται, είναι αποτέλεσμα όλων των αθλίων συνδικών τα οποία δημιούργησε ο πολιτισμός αυτός για τον οποίο καυχά του άνθρωπος. Τι να σε κάνει, τι να τα κάνεις λοιπόν? Τι να κάνεις τα ηλεκτρικά σου ψυγεία, τι να κάνεις τα αυτοκίνητά σου, τι να κάνεις τα πούλμα σου, τι να κάνεις τα καλώδια σου, τους ηλεκτρισμούς σου? Χριστιανέ μου, θα έρθει η ώρα
που θα σφυρίξει ο διάολος μια σφυριγματιά πάνω στην Αθήνα. Όσοι είστε μικροί, όσοι είμαστε άσπρα μαλλιά, θυμούμαστε τις σιρήνες. Θα ξαναχτυπήσουν οι σιρήνες και δεν θα ρίψει πια ο ουρανός, δεν θα ρίψει πλέον κουφέτα, κομφετί ήταν αυτά πρώτα. Θα πέσουν οι πόμπες, οι μεγάλες της Αποκαλύψεως και σε μια νυχτά θα αδειάσει όλη η Αθήνα. Όποιος σώθηκε θα περάσει την Κόρινθο και θα πάει στα νησάκια και θα πάει στα ψηλά βουνά και μέσα στις σπηλιές, όπως λέει η Αποκάλυψη, θα σωθεί το ανθρώπινο γένος. Τι μου καυχάσε λοιπόν για το ψεύτικο πολιτισμό που δημιούργησες, που είναι γεμάτο. Τι μου καυχάσε για όλα αυτά τα ζητήματα. Πρώτα ο άνθρωπος λέει τώρα, πρώτα δεν είχαν φάρμακα, τώρα φτιάσανε φάρμακα. Εάν τα φάρμακα δεν είναι νεράκι για να εκμεταλλεύονται αυτοί οι άθλοι που έπρεπε να τους απαγχωνίσουν στην πλατεία του Συντάγματος, αν υπήρχε κράτος, τα φάρμακα και ακόμα υπό την καλύτερα τους έποψη, υπό την πλέον δραστικότερα τους αποτελεσματικότητα, τα φάρμακα τι είναι. Είχα έναν φίλο μου που ήταν γερός ήτανε, καουτσούκ ήταν. Πήγε σε μια κλινική, του δώσανε φάρμακα, τάχατες για να τον θεραπεύσουν και τα φάρμακα χτυπήσανε στην καρδιά και είναι καρδιακός. Μια σε ωφελεί από τη μια μεριά το φάρμακο, σε χτυπάει απ' αλλού. Ποια λοιπόν, ποιος είναι αυτή, ποια είναι αυτή, ο άνθρωπος και έπειτα τι καυχάσει. Δεν σου εξασφαλίζει. Η επιστήμη δεν σου εξασφαλίζει την ευτυχία. Η επιστήμη δεν σου εξασφαλίζει την ησυχία του πνευματός. Η επιστήμη δεν σου εξασφαλίζει από το θάνατο. Τι είσαι, ξέρεις τι είσαι άνθρωπο που καυχέσαι. Μια σταγόνα αίμα να πες μες στον εγκέφαλο συμφόρησες. Μια σταγόνα αίμα να γίνει θρόμπος, να γίνει κομπαράκι, να πήξει, μια σταγόνα να πήξει, πήγε στην καρδιά, συγκοπή καρδιάς. Τι είσαι άνθρωπο λοιπόν. Αδυναμία λοιπόν είσαι ο άνθρωπος. Παρόλη την επιστήμη σου και παρόλη την πρόοδό σου. Αλλά ακόμα άνθρωπε είσαι και αδυναμία ηθική και πνευματική. Αλλά περί αυτού αδελφοί μου σταματώ γιατί πέρασε η ώρα. Ένα μόνο θέλω να σας δώσω μία εικόνα της αθλιότητας του ανθρώπου εξ επόψεως ηθικής και πνευματικής και ψυχικής. Είναι αδύνατος ο άνθρωπος σωματικός. Πολύ περισσότερο ο άνθρωπος είναι αδύνατος πνευματικός και ηθικός. Πώς? Ένα μόνο παράδειγμα. Ποιο παράδειγμα? Τον βλέπεις. Ο Γιατόπολο ήταν. Σπούδασε, πήρε δίπλωμα, πήγε στο εξωτερικό, πήρε διπλώματα κι άλλα, έμαθε μία γλώσσα, 2 γλώσσες, 3 γλώσσες, ξαναγύρισε εδώ στην Αθήνα μέσα, παντρεύτηκε, πήρε μια πλουσιοτάτη γυναίκα, ωραιοτάτη γυναίκα. Αυτός ο χωριάτης συγγένευσε με τα μεγαλύτερα σπίτια εδώ πέρα, πλησίασε πάρα τα υπουργικούς ταλάμους, έγινε μέγας και σπουδαίος. Τώρα, και ύστερα, δεν τον βλέπεις, τι έμαθες, δεν ακούς. Μια μέρα αφήνει το σπίτι όλα τα κομφόρ, αφήνει μια λαμπρά γυναίκα, αφήνει οικογένεια, αφήνει συγγενείς και πού να τον ευρείς. Σαν δαιμονισμένος που περιγράφει ο Ρώσος Δοστογεύσκη, σαν το δαιμονισμένο του Σήμερα Ευαγγελίου, πού να το βρεις? Το βρεις στο σπίτι του, δεν πατάει στο σπίτι. Πού? Αυτός ο ευφυής, αυτός με τα διπλώματα, αυτός ο υπουργός, αυτός που ανήθεε στα ύπατα αξιώματα, ή να τον κλαις, διότι είναι ένα ράκος ηθικών. Εγκατέλειψε τη μια γυναίκα του, τη δεύτερη γυναίκα του, την τρίτη γυναίκα του, ζει κατά τρόπον αθλιότατο και έπειτα σου λένε ποια αξία έχει ο άνθρωπος, πώς μοιάζουν και δεν είναι ένας και δύο, ρίψε μια ματιά να δείτε τι αυτά όντα άθλια. Τι να κάνει στα διπλώματά του, τι να κάνει στην επιστήμη του, τι να κάνει στην ευφυΐα του, όταν τον σέρνει, όπως ο Αρκουδιάρης σέρνει μια κρικέλα στην αρκούδα και τη σέρνει την αρκούνα και παίζει τον τέφι του και χορεύει, έτσι αυτόν τον τάφε επιστήμονα των υπουργών, των πρωθυπουργών, των μεγάλων και υψηλών, των αρχηγών κόμματος κλπ. Για τον οποίο φωνάζει, μην πάει το μυαλό σας σε κανένα πρόσωπο, διότι μιλώ περάνω κομμάτων ή περάνω φασιδές, αλλά περιγράφω μια τραγική εικόνα την οποία παρουσιάζει το άθλον αυτοκράτος. Διότι στην Αμερική κανένας διαζευμένος δεν γίνεται υπουργός. Σε μαυρίζει αγρίως. Γιατί άνθρωπος που δεν διοίκησε το σπίτι του δεν μπορεί να διοικήσει το μεγάλο σπίτι που λέγεται Ελλάς. Και δυστυχώς μέσα εδώ στη Βουλή των Ελλήνων 70 από όλα τα κόμματα και αριστεροί και δεξιοί 70 κάνουν αγώνα σαν τα σκυλιά τα λυσασμένα. Και αμήνονται μερικοί παπάδες και αμήνουν το λαός να κάνουν αυτόματο διαζύγιο, να πετάνε στα σκουπίδια τις γυναίκες τα παιδιά. Στην Αμερική που έχει το Hollywood και τη μεγάλη διαφθορά δεν επιτρέπουν τέτοια πράγματα. Είσαι διαζευμένος,
δεν θα δει την πόρτα της Βουλής. Γιατί ο άνθρωπος που διέζησε το σπίτι του, το σπίτι του θα διαλύσει και το μεγάλο αυτό σπίτι. Αλλά οι Έλληνες, μωροί και ανόητοι, που έχετε ένα πολιτισμό ανώτερο, που έχετε κριτήρια μεγάλα, καταντήσατε να εμπιστεύεστε τα στίγα σας σε ανθρώπους μέσα, οι οποίοι ζητούν το τέταρτο και το πέμπτο διαζύγιο ακόμα και να δημιουργήσουν μια χαόδη κατάσταση και να φτάσουμε σε ένα τέρμα τιούτων, ώστε να αλλάζει η γυναίκα, να αλλάζει η γυναίκα τον άντρα της, όπως αλλάζει η ρόμπα της, και να αλλάζει ο άντρας, να αλλάζει τη γυναίκα όπως αλλάζει το πουκάμισό του. Αλλά όχι, όχι, αυτός ο τόπος που ζούμε, αυτή η γη που κατοικούμε, αυτά τα αίματα που σύσαμε, εμείς οι παλαιότεροι που ανεβήκαμε επάνω στα ψηλά βουνά και θάψαμε χιλιάδες παιδιά επάνω στα ψηλά βουνά, σαν στρατιωτικοί γρείς, μικροί και μεγάλοι, η παλαιότερα γενιά, θα παλέψουμε, θα αγωνιστούμε για να μην γίνει Ελλάς, Hollywood, να μην γίνει κέντρο διαφοράς, αλλά μέσα από την Ελλάδα να βγουν νέες δυνάμεις, νέα νεότης, η οποία να κρατήσει ψηλά το λάβρο και εντάξει, η Ελλάς η οποία δίδαξε πως πρέπει να ζούμε, εμείς η νέα γενιά και όλοι μας να διδάξουμε πως πρέπει να πεθάνουμε. Αυτά, αγαπητοί μου, διολίγων, με κάποια παρέκβαση είναι τα διδάγματα τα οποία περιέχει η σημερινή περικοπή.